χατηράκι τσι και πώς θα το χαλάσω. Έλα ποτέ μου δεν παντρεύομαι, μόνο θα γεράσω. Χατηράκι τσι και πώς θα το χαλάσω. Έλα ποτέ μου δεν παντρεύομαι, μόνο θα γεράσω. Τι όμορφα που χορεύουν τα παιδιά μας. Τα χαιρόμαστε πραγματικά και εσείς και εμείς φίλοι μας. Καλώς ήλθατε και στη σημερινή εκπομπή μας. Να σας καλωσορίσουμε όπως πάντα με μία μαντινάδα, με μία κριτική μαντινάδα. Την Κρήτη της Νέας Πεντέλης μας, όντε την δρασκελίζω, με μερακλείδες κριτικούς. Μ' αρέσει να γλεντίζω και θα γλεντήσετε σημαντικά σήμερα με τα παιδιά μας. Και είναι φίλοι μας τα κριτικόπουλα, οι χορευτές και οι χορεύτριες του Συλλόγου Κριτών και Φίλων της Κρήτης της Νέας Πεντέλης. Ενός δυνατού σωματείου. Ενός σωματείου που έχει αναπτύξει έντονη δράση τα τελευταία ιδιαίτερα χρόνια. Ελάτε λοιπόν μαζί μας να συμπορπατήξουμε στα στενά και στα σοκάκια της κριτικής μας παράδοσης. Ελάτε μαζί μας να γνωρίσουμε τους Κρήτες του Λεκανοπεδίου. Γιατί φίλοι μας, η κάθε εκπομπή μας είναι αφιερωμένη στους απόδημους συμπατριώτες μας, εδώ στο Λεκανοπέδιο, εδώ στις γειτονιές και στις απικίες της Μεγαλούπολης, όπου το κάθε σωματείο, ο κάθε σύλλογος έχει μια πλούσια δράση σε αυτές τις γειτονιές. Και είναι πάρα πολλά σωματεία, υπερβαίνουν τα 400 και πρέπει να σας πούμε και να σας τονίσουμε ότι αυτά τα σωματεία κρατούν γερά. Είναι δεμένα γερά με τα ηθικά έθιμα του τόπου τους και βρίσκονται σε έναν ανταγωνισμό. Ποιο σωματείο θα κάνει την καλύτερη εκδήλωση. Εξάλλου, εσείς μας το έχετε πει πολλές φορές κάτω στην Κρήτη, εκεί οι φίλοι μας που μας βλέπετε μέσα από το Κίδον, το οποίο ευχαριστούμε ιδιαίτερα που κάνει αυτή την αναμετάδοση αυτή τη πλούσια δράση που έχουν αναπτύξει τα σωματεία εδώ στην Αθήνα. Σήμερα, λοιπόν, φίλοι μας, ο φακός της εκπομπής μας θα κάνει στάση στη Νέα Πεντέλη. Και εκεί θα γνωρίσουμε μαζί τους απόδημους συμπατριώτες μας, οι οποίοι είναι φιλότιμοι, φιλόξενοι, λεβέντες, μερακλείδες. Εξάλλου θα τους γνωρίσετε στην πορεία. Περισσότερα όμως θα δώσουμε το λόγο να μας πει ο ίδιος ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο κύριος Μπάμπης Μπουζάκης. Καλώς όρισες στην εκπομπή μας, κύριε Μπάμπη μας. Χαιρόμαστε που μιλάμε μαζί σας και είναι η πρώτη εκπομπή που κάνουμε και χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Και εγώ χαίρομαι. Να είστε καλά. Πείτε μας καταρχήν από πού είσαστε, από πού κατάγεστε. Από τον Αποκόρονα. Ναι. Χωριό Αλίκαμπος. Από το Αλίκαμπο. Γνωστό χωριό, μεγάλο χωριό. Μεγάλο χωριό. Οπότε να τους χαιρετήσουμε τους φίλους από τον Αλίκαμπο που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή μέσα από το Κίδον, έτσι. Βεβαίως. Και να τους πούμε ότι εμείς εδώ στην Αθήνα κάνουμε ωραία πράγματα. Κρατάμε καλά τις παραδόσεις μας. Το ξέρουν διότι είχα και το σύλλογο του χωριού μας πολλά χρόνια στην Αθήνα. Ναι. Αλλά τον άφησα μετά για διάφορους λόγους. Και έτσι με όχι, τον αφήσατε όχι για να σταματήσετε, για να συνεχίσετε τη δράση σας μέσα από το σύλλογο της Νέας Πεντέλης. Για να συνεχίσουν κάποιοι άλλοι και μετά εγώ έπιασα
στη Νέα Πεντέλη, έφτιαξε καινούριο σύλλογο τότε, ναι. το 1998, ναι. επειδή δεν υπήρχε τίποτα, κανένα σύλλογος εκτός ο Νεοπεντελικός που ήταν στη Νέα Πεντέλη, και το Μορτερό κάποιο του Αγίου Γεωργίου που είχε και εκεί ένα σύλλογο. Αυτά είναι ξενοπάτες σύλλογοι, να το πούμε έτσι. Αλλά, ναι. Δεν ήταν κριτικοί. Οπότε εμείς φτιάξαμε το σύλλογο αυτόν σαν κριτικό σύλλογο και φίλων μαζί. Πολύ ωραία. Και μας αγκαλιάσανε πάρα πολύ όλη η Νέα Πεντέλη και εμείς τους αγκαλιάσαμε και αρχίσαμε τις εκδηλώσεις μας από τότε. Πολύ ωραία. Θα βάλουμε μια άνω τελεία στην κουβέντα μας, γιατί θα πρέπει να δείχνουμε χορό. Να προσφέρουμε χορό στους φίλους τους τηλεθεατές μας, τόσο εδώ στην Αθήνα που μας παρακολουθούν με πολύ ενδιαφέρον, όσο και στην Κρήτη. Μην ξεχνάτε ότι αγαπούν πολύ τον κριτικό χορό. Αγαπούν πολύ την παράδοση οι φίλοι της Κρήτης. Δεν συζητάμε για τους συμπατριώτες μας, αλλά οι φίλοι της Κρήτης αγαπούν τις παραδόσεις μας πάρα πολύ. Πάμε, φίλοι μας, αμέσως να καμαρώσουμε τα παιδιά της Αρετούσας, του Συλλόγου Κρητών Νέας Πεντέλης, και αμέσως εδώ στην κουβέντα μας με τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Μπάμπη Βουζάκη. Πάμε. Όπα το καστανό θέλει κρασί και το καρύδι μέλι. Και το κοπέλι, κοπελιά, κι κοπελιά, κοπέλι, κι κοπελιά, κοπέλι. Όπα το ποδαστράγαλα, κι τσίκι φούστα η γαζοπίτσι. Έλα έτσι να με κάμανες, μπράβο και δουλεύτητσι. Έτσι λοιπόν, ωραία τα παιδιά σας, είναι φανταστικά. Πόσα χρόνια χορεύουν, έχουν δημιουργήσει πολλά χρόνια στην ομάδα. Βέβαια, πολλά θα πούμε με το χοροδάσκαλο, έτσι. Ποιος είναι ο χοροδάσκαλος, πείτε μας τα ονόματά τους. Ο χοροδάσκαλος είναι ο Δημήτρης Τσαγκαράκης, και είναι και ο Γιώργης Αντωνακάκης. Και ο Γιώργης Αντωνακάκης. Μπράβο στα παιδιά, γιατί από ό,τι είδα φαίνεται η δουλειά τους πάρα πολύ όμορφη, με σεμνό τρόπο, με ταπεινό τρόπο έχουν διδάξει στα παιδιά τον κριτικό χορό, και όχι μόνο τον κριτικό χορό. Δεν είναι το σημαντικό αυτό. Το σημαντικό είναι οι χοροδιδάσκαλοι φίλοι μας να εμπνέουν στα παιδιά και να μεταλαμπαδεύουν την αγάπη για την Κρήτη, για τα ήθη και έθιμά της. Γι' αυτό το είδαμε σε αυτά τα παιδιά και το βλέπετε κι εσείς. Πάμε να το ξαναδούμε. Πάμε.
Λοιπόν, ωραία λοιπόν τα παιδιά, το επαναλαμβάνουμε, τα χαιρόμαστε, τα χειροκροτούμε. Μην ξεχνάμε ότι είναι το αύριο της παράδοσής μας. Κύριε Μπάμπη, χωρίς αυτά δεν κάνουμε τίποτα. Συμφωνείτε? Βεβαίως. Έτσι. Πάμε λοιπόν να πούμε το ξεκίνημα του συλλόγου, πώς έγινε. Σας αγκάλιασε λοιπόν οι φίλοι της Νέας Πεντέλης. Μας αγκάλιασαν, ναι. Η Νέα Πεντέλη γενικά, όλος ο κόσμος μας αγάπησε, τους αγαπήσαμε. Ξεκινήσαμε σε μια παράγκα, πρώτη δόση, επειδή εκεί είχαμε τα γραφεία μας. Ναι. Και της Σκανδάλη το οικόπεδο είχε μια παράγκα και εκεί είμαστε μέχρι και το 1996. Μετά φτιάξαμε ένα δικό μας, μια δικιά μας στέγη, ένα υπόγειο κάπως λιγάκι. Δύσκολα τα πράγματα στην αρχή, αλλά τα καταφέρατε. Πάντα είναι δύσκολα. Κάθε αρχή και δύσκολη λέμε. Φτιάξαμε αυτό το γραφείο, το οποίο είναι πολύ ωραίο τώρα. Ναι. Το έχουμε αυτό. Αυτό είναι δικό σας? Όχι, το νοικιάζουμε, αλλά το έχουμε. Δεν πειράζει, είναι τέτοια η δράση σας και το πάθος σας για την Κρήτη και τις παραδόσεις. Πολύ σύντομα θα έχετε και το δικό σας σπίτι. Βεβαίως, μας έφερε και ο δάσκαλος του χορευτικού διάφορα μαχαίρια κριτικά, κάτι πιστόλια, κάτι αυτό, τα έχουμε κρεμάσει στο σύλλογο. Και έχετε διακοσμήσει ανάλογα το σύλλογο σας. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή τη ζεστή κριτική γωνιά, αυτή την κυψέλη πολιτισμού θα λέγαμε, έτσι δεν είναι? Βγάζαμε και βγάζουμε ρακί μόνοι μας, έχουμε τα καζάνια μας. Δεν αγοράζετε ποτέ τη σκουδιά? Εξάλλου και στην τελευταία εκδήλωση βγάλατε και εκεί τη σκουδιά, έτσι δεν είναι? Πάντα βγάζετε. Πάμε κατευθείαν στο χώρο της εκδήλωσης, τελευταία φίλη μας που είχαν κάνει εκεί. Πού την είχατε κάνει στην εκδήλωση, να πούμε? Αυτή την εκδήλωση την κάναμε σε κατασκήνωση ηλικιωμένου Νέας Πεντέλης. Ωραίος χώρος, ένας όποιος. Εξάλλου η Νέα Πεντέλη τώρα φημίζεται ότι είναι μια από τις ωραίες συνοικίες της Αθήνας, έτσι. Ναι, είναι ιδιαίτερα ωραία εκεί, γιατί είναι τα πεύκα, έχει και μια αίθουσα πολύ μεγάλη, έχει τα μαγειρία. Πάρα πολύ ωραία. Εμείς πάμε κατευθείαν, αν συμφωνείς και εσύ πρόεδρε, να δούμε εκεί τους χαιρετισμούς σας. Τόσο το δικό σας το χαιρετισμό, όσο το χαιρετισμό του επικεφαλής των δημοσίων σχέσεων του Μανώλη του Μιχελακάκη, όσο του χοροδιδασκάλου, όσο του Προέδρου του Παγκριτίου που βρέθηκε εκεί, του Γιώργου του Μαριδάκη. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά, να πάρουμε έτσι μια γεύση και αμέσως μετά να δούμε πάλι τα παιδιά σας να χορεύουν. Τι λέτε, συμφωνείτε? Πάμε. Σας ευχαριστώ εκ βάθους της καρδιάς μου για την προσέλευσή σας αυτή. Αυτή τη φορά όμως έχουμε και το χορευτικό που θα μας διασκεδάσει, έχουμε και την ορχήστρα που θα μας παίξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κριτών και φίλων Νέας Πεντέλης, σας ευχαριστεί θερμότατα για την εδώ παρουσία σας. Μαζί μας σήμερα βρίσκονται ο εδυσιμολογιότατος πατέρας Γεώργιος
ιερέας του Ιερού Ναού του Αγίου Αντωνίου. Ο δήμαρχος της πόλης μας, ο Δημήτρης Τεργίου, τον οποίον τόσο εγώ όσο και όλοι εμείς πρέπει να τον ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα για τη μεγάλη βοήθεια που προσέφερε στο σύλλογό μας. Χωρίς αυτή τη βοήθεια είναι σίγουρο ότι αυτή η εκδήλωση δεν θα πραγματοποιόταν σήμερα. Ο Παναγιώτης Μούστρης, αντιδήμαρχος και διοικητής της κατασκήνωσης που με την αίτηση που κάναμε μας παραχώρησε το χώρο. Η Άντα Ιμπούσουλα, αντιδήμαρχος. Σάβας Βορέας, πρώην αντιδήμαρχος. Θεόδωρος Αποστολόπουλος, αντιδήμαρχος στη Δημοτική Κοινότητα Νέας Πεντέλης. Ο Δημοσθένης ο Παπακοσταντίνου, επικεφαλής του Αυτοδιοικητικού Συνδυασμού Ανθρώπινη Πολιτεία. Ο Γιώργος ο Καρβουνάκης, η Γκρέις η Γιαμουγιάννη. Και τώρα παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Δημήτρη Στεργίου, να έρθει να μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Πριν όμως μιλήσει ο Δήμαρχος, θα ήθελα πραγματικά να συγχαρώ τις υπηρεσίες του Δήμου. Κύριε Δήμαρχε, λειτουργήσαν άψογα. Συνεργαστήκαμε άψογα, τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Πραγματικά με την καθοδήγησή σας οι υπηρεσίες του Δήμου δουλεύουν σαν ελβετικό ρολόι. Ήρθαν εδώ και έκαναν φοβερή δουλειά. Και πάλι συγχαρητήρια στα παιδιά. Αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητέ κύριε Μιχελακάκη, είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά και για μένα και για τον τόπο ακόμα περισσότερο σήμερα σε αυτόν τον υπέροχο χώρο, εσείς οι άνθρωποι που κουβαλάτε τις κριτικές ρίζες, τις ρίζες της λεβεντιάς και του ηρωισμού, να είστε μαζί μας εδώ για να πιούμε ένα ποτήρι τσίπουρο. Το μόνο που ήθελα να πω είναι ότι οι ενέργειές σας αυτές μπροστά στην περίοδο που περνάμε μας δίνουν ελπίδα, γιατί η ελπίδα βρίσκεται στις ρίζες μας, στις ρίζες σας. Με την ιδιότητα του Προέδρου της Παγκριτίου Ενώσεως χαιρετίζω και εγώ τη σημερινή εκδήλωση του Συλλόγου Κριτών Νέας Πεντέλης. Συγχαίρω τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο για την προσπάθεια που κάνουν για τα μέλη τους και εύχομαι να έχουν δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουν να προσφέρουν για τον πολιτισμό και την παράδοσή μας. Συγχαρητήρια και πάλι. Αφού λοιπόν σας πω καλησπέρα και σας πω να περάσετε καλά, δεν θα μιλήσουμε για μας σαν δάσκαλοι. Θα μιλήσουμε σαν άνθρωποι που προσπαθούν να διάγουν το ήθος, την αξιοπρέπεια και κυρίως να δείξουμε στα παιδιά ότι η Ελλάδα δεν είναι διαφήμιση, Ελλάδα δεν είναι τηλεόραση, Ελλάδα δεν είναι η μόδα. Είναι η χωρή της. Το μπράβο δεν πηγαίνει ούτε σε μένα, ούτε στο συνάδελφό μου. Αλλά πηγαίνει σε αυτά τα παιδιά τα οποία έρχονται ανηλιπώς κάθε Κυριακή και προσπαθούν να δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους και να μάθουν αυτό το οποίο λέγεται Ελλάδα. Και όσο τους βλέπω να το θέλουνε, εμείς το θέλουμε 100 φορές παραπάνω. Να είστε καλά.
είδαμε λοιπόν να χαιρετίζουν όλοι εκείνοι και να νιώθουν ιδιαίτερη χαρά που βρίσκονται μαζί σας και συνεορτάζουν μαζί σας και ζουν ξανά τα ήθη και έθιμα της ιδιαίτερας μας πατρίδας, που δεν μας λείπει και ιδιαίτερα εδώ. Τι λέτε, Πρόεδρε? Δεν μας λείπει ιδιαίτερα κάνοντας αυτές τις εκδηλώσεις και ζώντας αυτά τα ήθη και έθιμα. Βεβαίως, κάναμε όλα τα ήθη και έθιμα. Βέβαια, μας λείπει κακά τα ψέματα, μας λείπει και την αναζητούμε, αλλά προσπαθούμε έτσι να σβήνουμε την ανάγκη που έχουμε να βρισκόμαστε κοντά της μέσα από αυτές τις εκδηλώσεις. Σωστά, σωστά. Ξεκινάμε κάθε χρόνο, κάναμε ορισμένες εκδηλώσεις. Ναι. Ξεκινάμε από τη γιορτή, από τη κοπή πίτας, το Γενάρη μήνα. Βασιλόπιτας. Ωραία. Συνεχεία κάναμε από κρέακη συναισθίαση. Ναι. Κάναμε εκδρομές. Ωραία. Και μετά πάμε στη μάχη της Κρήτης. Από τη μάχη της Κρήτης μετά πάμε σε εκδρομές πάλι καλοκαιρινές και βγάζουμε ρακί τον Οκτώβριο μήνα. Ναι. Και συνεχεία κάναμε για τη γιορτή ρακής. Πολύ τον Νοέμβριο μήνα, στην κατασκήνωση. Πολύ ωραία. Πάμε πάλι για χορό να χαμαρώσουμε τα παιδιά μας, τα παιδιά του Συλλόγου Κρητών και Φίλων Κρήτης, Νέας Πεντέλης, η αρετούσα φίλη μας. Κάνει σαν άλλες 10. Είναι μεγάλο χαρίσμα να το έχει μια γυναίκα, να το έχει μια γυναίκα. Είμαστε έτοιμοι, φίλοι μας, να μιλήσουμε με ένα ακόμα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Κρητών Νέας Πεντέλης και Φίλων της Κρήτης, η Αρετούσα. Είναι ο επικεφαλής των δημοσίων σχέσεων, ο Μανώλης ο Μιχελακάκης, που τον καλωσορίζουμε και εκείνον στην εκπομπή μας, στο στούντιό μας σήμερα, να μιλήσουμε για το Σύλλογο και την δράση του. Καλώς όρισες, φίλε Μανώλη. Καλώς σας βρήκαμε, κυρία Ζουλάκη. Να είστε καλά. Πώς είστε, πώς περνάτε? Μια χαρά. Ωραία. Ωραία. Ασχολούμαστε με το Σύλλογό μας, ένα δραστήριο πραγματικά σύλλογο, και πιστεύουμε ότι τα καταφέρουμε σε ένα πολύ καλό βαθμό. Θα προσπαθήσουμε όμως ακόμα για το καλύτερο. Σίγουρα, πάντα υπάρχει το καλύτερο. Έχετε και ένα εξαιρετικό πρόεδρο, ο οποίος το παλεύει και εκείνος μαζί σας και εσείς μαζί του, και σίγουρα θα καταφέρετε πολύ περισσότερα. Ήδη η Κρήτη ανθεί και λουλουδίζει εκεί στη Νέα Πεντέλη, σαφέστατα, αλλά θα την κάνετε ακόμα πιο λαμπερή μεγάλο, και πιο όμορφη. Έτσι, πιο λαμπερή και πιο όμορφη. Και πράγματι, καθώς είπατε, ο πρόεδρος μας, ο Χαράλαμπος ο Μπουζάκης, ο Μπάμπης, με πολυετή πείρα στη διοίκηση συλλόγων, προσφέρει τα μέγιστα. Κουράζεται. Είναι και πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Είναι εκείνος ο οποίος υπήρξε το ιδρυτικό μέλος. Είναι το παιδί του. Ο σύλλογος είναι το παιδί του, πραγματικά. Έτσι. Τον πονάει, αγωνίζεται. Και εδώ που τα λέμε, φίλε Μανώλη, δεν είναι εύκολο πράγμα να δημιουργήσεις και να ξεκινήσεις να λειτουργεί ένα σύλλογο σε μια περιοχή και δύσκολη περιοχή. Δύσκολη περιοχή, πράγματι δύσκολη. Έτσι. Δυσκολεύτηκε, δίπλα του και εμείς σταθήκαμε, τον βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε, αλλά η αλήθεια είναι το κύριο βάρος το κράτησε ο Μπάμπης. Έτσι. Το κράτησε και το κρατά ο Μπάμπης. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι η βοήθεια των άλλων μελών πρέπει να είναι τέτοια, ούτως ώστε να τον εξεκουράζουμε και λιγάκι. Ακριβώς. Αλλά σας το λέω το ημεράκι. Τον επονάει το σύλλογο. Είναι το παιδί του. Συνεχώς πρωί, μεσημέρι, βράδυ, στα γραφεία του συλλόγου. Η έννοια του, ναι. Θέλει πραγματικά να παρουσιάσει στην περιοχή μας, και όχι μόνο στην Νέα Πεντέλη, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Ένα σύλλογο, ο οποίος θα είναι αξιοζήλευτος.
Και πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Αδίμονο. Εγώ πιστεύω ότι όχι μόνο θα τα καταφέρετε, θα γίνετε παράδειγμα προς μίμηση και για τα άλλα τα σωματεία. Έτσι. Πάρα πολύ σημαντικό. Τελευταία λοιπόν είχατε μία εκδήλωση. Είχατε ένα παραδοσιακό αντάμωμα των κριτών. Μια φθινοπορεινή εκδήλωση. Φθινοπορεινή εκδήλωση. Η πρώτη εκδήλωση του φθινοπόρου. Παράλληλα, φτιάξαμε και τη ρακή μας για να δει ο κόσμος το έθιμο. Ήταν μια εκδήλωση, κυρία Ζουλάκη, που μπορώ να πω ότι στέφθηκε με επιτυχία. Ο κόσμος ήταν πάρα πολύ. Ο κόσμος την ευχαριστήθηκε πάρα πολύ. Να σου πω, φίλε Μενόλη, ο κόσμος ευχαριστιέται αυτές τις εκδηλώσεις. Κατά κανόνα τις ευχαριστιέται. Ακούω τα σχόλια και μετά. Ο μη κριτικός, για αυτούς θέλω να μιλήσω παραπάνω. Εμάς μας ενδιαφέρει ο μη κριτικός. Ακούω τα σχόλια μετά στην πλατεία. Και ικανοποιούμε όταν πηγαίνοντας στην πλατεία και ακούγοντας τον κόσμο να λέει για τις εκδηλώσεις του συλλόγου μας, με ιδιαίτερα θετικά σχόλια να τις κρίνει, εμένα με ικανοποιεί ιδιαίτερα. Οι φίλοι των κριτών, οι φίλοι του συλλόγου μας πραγματικά μένουν ευχαριστημένοι. Οποιαδήποτε εκδήλωση και να κάνουμε, και κάνουμε πολλές. Μπράβο. Εμείς λοιπόν πάμε σε αυτή την τελευταία εκδήλωση που η κάμερα της εκπομπής μας βρέθηκε εκεί και σίγουρα κατέγραψε αυτά τα πλάνα της εκδήλωσης. Πάμε να δούμε τα παιδιά σας να χορεύουν, που είναι πανέμορφα. Μάλιστα. Και τα χαιρόμαστε ιδιαίτερα και θα συνεχίσουμε την κουβέντα. Πάμε. Βεβαίως. Ακολουθήστε μας, φίλοι μας. Και σκλάβο του κρατήνουμε, και σκλάβο του κρατήνουμε.